είχε Πάσχα? Ορίστε. Μήπως επειδή οι παλιωμερολογίτες τώρα κάνουνε Πάσχα? Πότε, σήμερα? Ναι, την Κυριακή που μας έρχεται. Σοβαρά μιλάτε? Ναι, και ετοιμάζουν από τώρα σούβλες και τέτοια, μήπως γι' αυτό? Γι' αυτό είδα εγώ τη θηρορίνα μας, γιατί είναι παλιοημερολογίτησα. Είδατε. Γι' αυτό είδα εγώ σήμερα την, και διάβαζε. Τι, Άρλεκιν, τι? Και της λέω, κυρία Γιώτα, τι διαβάζεις? Ναι. Και τι απάντησε? Τι να μου πει? Και εσείς δύσκολη ερώτηση κάνατε. Μωρέ, έκανα εγώ ερώτηση. Για να μην μπορεί να απαντήσει. Που πήγε καπνός. Τι διαβάζεις, λέω, κυρία Γιώτα? Ξέρω ότι είναι παλιοημερολογίτησα. Ξέρω ότι είναι παλιοημερολογίτησα. Εγώ δεν βλέπετε τι έπαθα? Τι πάθατε? Δεν βλέπετε στη μούρη μου που γέμισα τρίχες? Γιατί? Πήρα κάτι χάπια για την τριχόπτωση. Παναγία μου σώσε. Ναι. Και επειδή όταν δεν μπορώ να τα καταπιώ εγώ τα χάπια και το κράτησα πολύ ώρα στο στόμα και επέδρασε και άρχισα να βγάζω τρίχες μετά σε όλο μου το πρόσωπο. Δεν μου λέτε. Και δεν με νοιάζει για το πρόσωπο, αλλά τα φρύδια. Έχετε παιδάκια? Όχι. Ελεύθερος είστε? Όχι. Παντρεμένος? Όχι. Τι είστε? Λογοδοσμένος. Α, σας εύχομαι η ώρα η καλή. Πάω καλά, είναι 11 παρά 20. Εντάξει, σας εύχομαι η ώρα η καλή. Ευχαριστώ. Είναι καλή κοπέλα τουλάχιστον? Καλή, πολύ καλή κοπέλα είναι. Από πού είναι? Είναι από πάνω, από ψηλά. Από τη Βόρειο Ήπειρο. Από Βόρειο Ήπειρο, τι? Ναι. Φαντάζεστε να μου έπεφτε καμία Αλβανίδα, τίποτα? Απαναγία μου πάλι σώσε. Καλά. Απαναγία μου σώσε. Απαναγία μου σώσε. Απαναγία μου σώσε. Αυτή η Αλβανία είναι Παναγία μου, Χριστέ μου, σώσε. Απαναγία μου. Απαναγία μου. Πολύ καλή κοπέλα. Δούλευε σε έναν οίκο αντοχής. Αυτή. Ναι. Είναι ο οίκος αντοχής, είναι ένα σαν γυμναστήριο και πάει ο κόσμος, γυμνάζεται για να αποκτήσει αντοχή. Γι' αυτό είπανε για τα χάπια στην τηλεόραση? Ναι. Γι' αυτό για τα χάπια είπανε? Για τα χάπια, για μένα, δεν με είδατε? Ναι, σας είδα. Είσαστε κι εσείς στην τηλεόραση? Αφού με είδατε. Ναι, σας είδα στην τηλεόραση. Γι' αυτό. Σας είδα στην τηλεόραση και είδα το πρόσωπό σας και λέω, Παναγία μου, λέω. Τι τόσο χάλια είναι? Όχι, δεν είναι. Τι αφού λέτε Παναγία μου συνέχεια, τόσο χάλια είναι? Όχι, δεν είστε χάλια, να μην απογοητεύετε. Τι δεν είμαι χάλια, φρύδια είναι αυτά? Λέει, σώπα μου λέει. Λέω, ναι. Σοβαρά? Λέω, μη μου το λες της, λέω αυτό. Και τι λέει ότι με γλίτωσε. Λοιπόν, και τους είχε καλέσει. Και εκεί λέει που καθόμαστε, λέει όλοι αυτό, λέει, εκεί ανοίγει η πόρτα και φανερώνεται, λέει, ο Τάσος, το παιδί του αδελφού μου. Ήταν εντυμένος κάτι? Όχι, το παιδί του αδελφού μου. Είχε φανεί, τον ειδοποίησε, τρέχα, λέει, για την τυθιά σου, λέει, την ετοιμάζουν, λέει, για... Ναι, αυτό. Λοιπόν, λέω εγώ, είπα εγώ, από εδώ θα κατέβουμε, θα πάμε Μητροπόλεως. Ναι, από εκεί είναι. Και εδώ πέρα όλο. Τι? Και όλοι, λέει, και ήταν εκεί και λέει ότι ναι, δεν έχει απολύτως τίποτα παρά να την αφήσετε την κοπέλα, λέει, εκεί που είναι, λέει. Καλά τους είπε. Λοιπόν, την αστυνομία για να μην με συλλάβουν, κάνω αντισύλληψη. Γιατί να σε συλλάβουν, τι έχετε κάνει? Έχω κάνει κάτι ληστιούλες, μικρές όμως, όχι μεγάλες. Έχετε ακούσει στη τηλεόραση που λένε για 2 τράπεζες? Εγώ ήμουνα στη μία. Δεν με θυμάστε, για κοιτάξτε με. Εγώ ήμουνα. Είχαμε πάρει 26 εκατομμύρια με ένα φίλο μου. Και σας είχανε κουκουλώσει? Ναι. Μάλιστα. Γι' αυτό δεν φαινόμασταν, γιατί μας είχαν κουκουλώσει. Και τώρα συμμορφωθήκατε, ναι, δεν βλέπετε πως είμαστε. Ληστεία δεν πρέπει να γίνεται. Ληστεία δεν πρέπει να γίνεται, γιατί για να μην σας ξανααυτώσει η αστυνομία και σας... Ναι, γιατί στην τηλεόραση δεν κάνουν καλυστεία. Τι είναι τα καλυστεία?
Ναι, αλλά η αστυνομία όμως... Αυτοί οι καλιστές δεν λέγονται. Η αστυνομία όμως, ξέρετε τι κάνει? Η αστυνομία όμως κάνει το εξής. Η αστυνομία, ναι, όπου και να είσαι θα σε ανακαλύψει. Η αστυνομία? Ναι. Μα τι λέτε, κυρία μου? Έχετε δει κανένα να πιάσουν η αστυνομία? Κοιτάτε να δείτε, εγώ νομίζω ότι η αστυνομία αυτό είναι, γιατί νομίζω ότι ήταν και η μητέρα σας εχθές το πρωί. Στην τηλεόραση? Ναι. Μάλιστα, και έκλαιγε η μητέρα σας και λέει ότι το παιδί μου το παρασύρανε. Ναι. Μάλιστα. Με είχε παρασύρει ένα αμάξι μικρό. Μάλιστα. Και με είχε πετάξει πάνω σε ένα... Δεν φταίει το παιδί μου, λέει, το παρασύρανε. Ναι, το θυμάστε σαν τώρα. Ναι. Λοιπόν, να προσέξετε καλά. Τη μητέρα μου? Όχι, να προσέξετε καλά τους φίλους σας και να δουλεύετε και να... Τους προσέχω, γιατί εγώ όταν κάνουμε ληστεία κρατάω τσίλιες. Προσέχω, καταλάβατε, μην έρθει κανένας αστυνόμος.